φορά φέτος. Συνεπώς είναι πολύ σημαντική στιγμή για τον 21χρονο γκάρ, τον Λευτέρη Μποχορίδη, ο οποίος μέχρι πρόπερση αγωνιζόταν στον Άρη και έχει αντιμετωπίσει βέβαια πολλές φορές τον Παναθηναϊκό. Και αυτός προσπαθεί σιγά σιγά να χτίσει το όνομά του, να χτίσει την καριέρα του. Οι περισσότεροι πιστεύουν, ασχέτως από το όνομα του Μποχορίδη, το οποίο δεν είναι βαρύ όπως άλλα ονόματα, όπως είναι του Καλάθη, όπως είναι του Διαμαντίδη, ότι αν δεν είχε τραυματιστεί θα βοηθούσε αρκετά τον Παναθηναϊκό, διότι στα φιλικά παιχνίδια ήταν πολύ καλός. Το είχε πει και ο προπονητής του, ο Σάσα Τζόρτζεβιτς, αλλά η ατυχία χτυπάει την πόρτα σε ανύποπτη στιγμή και το παιδί στα καλά καθούμενα 23 Σεπτεμβρίου έπαθε εκείνο το κάταγμα περώνης και οδηγήθηκε στο χειρουργείο. Και τα χειρουργεία όμως είναι μέσα στον αθλητισμό. Πριν από δευτερόλεπτα αστόγησε στο πρώτο σουτ που επιχείρησε τη φετινή σεζόν. Ήταν σουτ 3 πόντων, δεν βρήκε στόχο ο Λευτέρης Μποχορίδης, ο οποίος τώρα θα πάρει την μπάλα από τον Γιάνκοβιτς για να οργανώσει την επίθεση του Παναθηναϊκού. Ο Μποχορίδης δέχεται το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές, άρα και τη δυνατότητα και την ευκαιρία να καταγράψει τους 2 πρώτους πόντους του στο φετινό πρωτάθλημα με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. 3 λεπτά και 11 δεύτερα. Κάποιοι φίλοι των Πρασίνων αρχίζουν σιγά σιγά να αποχωρούν. Αυτό συμβαίνει σε πολλά παιχνίδια. 77-50 και ο Λευτέρης Μποχορίδης στην πρώτη βολή είναι άστοχος. Ο Παπαγιάννης και ο Γκίστ σπέβδουν να του δώσουν ένα high five για να τον εμψυχώσουν για την επόμενη βολή, η οποία βρίσκει στόχο. 78-50 από τον πρώτο πόντο για φέτος του Λευτέρη Μποχορίδη. Μαζί του είναι ο Γκίστ στην πεντάδα, ο Παπαγιάννης, ο Γιάνκοβιτς και ο Λούτζης που μαρκάρει τον Βασίλη Ξανθόπουλο. Ξανθόπουλος μαζί με Μούρτο, Σίμτσακ, Ζάρα και Κοέν. Αυτή είναι η 5 που χρησιμοποιεί ο Δημήτρης Πρίφτης. Μπλοκ, έχω την εντύπωση goaltending που λένε και στην Αμερική. Ήταν στην κάθοδο η μπάλα από το lay-up του Σίμτσακ, αλλά μέτρησε το κόψιμο του Παπαγιάννη τελικά από τους διαιτητές, οι οποίοι είναι οι κύριοι Φούφης, Σόμος και Βαρδάλος. Το 78-50 δεν αλλάζει. Ο Ξανθόπουλος παρεπτόντως παίζει με μια μάσκα προστατευτική στη μύτη. Η πάσα στον Ζάρα, ο Ζάρας πετυχαίνει τρίποντο. 78-53, 2,5 λεπτά ακόμα για το φινάλε της αναμέτρησης. Μάλιστα ήταν το πρώτο καλάθι από τον Θοδωρή Ζάρα. Πολύ καλός παίχτης ο Ζάρας. Απλά σήμερα ναυάγησε ολόκληρο το καράβι του Άρη και δεν διασώθηκε κάποιος να πείσει ότι αυτό το παιδί ή 2-3 παίχτες ήταν σε καλή ημέρα. Μην βλέπει κανείς δηλαδή τους 13 πόντους του Ντομινίκ Waters. Όταν το παιχνίδι είναι στους 30 πόντους, η μπάλα είναι και πιο ελαφριά. Και γι' αυτό το λόγο και ο Αμερικανός, ο οποίος δεν έχει καλά ποσοστά, έχει 3 στα 11 δίποντα, έχει φτάσει στους 13 πόντους. Ο Πετσιρίκος Παπαδάκης για τον Παναθηναϊκό θα μπει και πάλι στο παρκέ στη θέση του Βλάντο Γιάνκοβιτς. Παπαδάκης δηλαδή μαζί με Λούτζι και Παπαγιάννη. Αν έπαιζε και ο Χαραλαμπόπουλος, ο οποίος έχει ένα θεματάκι στους κοιλιακούς προσαγωγούς και δεν αγωνίζεται και σήμερα, ο Παναθηναϊκός θα είχε την πιτσιρικαρία του στην πεντάδα απέναντι στον Άρη, τουλάχιστον για τα τελευταία λεπτά. 79-53, μία στις 2 ελεύθερες βολές για τον Γιώργο